Ένα επίθετο που να με χαρακτηρίζει. Πρεζεράκου. Και φεύγει. Η Έρικα είναι τρελή. Είναι τελείως τρελή. Πριν ξεκινήσω να έρθω, πήγα σε μία καφετζού, ξέρετε, δεν πίνω καφέ βέβαια, και μου είπε, Έρικα, θα είναι μακρύς ο δρόμος. Απλά δεν ήξερα ότι θα είναι Άρης μακρύς. Άρη, μισό λεπτό, πρέπει να σου δείξω λίγο. Για πάμε λίγο, το κοντάρι. Κάτσε, πριν στο δείξω, μια συμφωνία. Οπα. Εσύ δεν μάθεις να τραγουδάω. Ναι. Και εγώ θα σε μάθω να πηδάς. Ποιο τζαζ, παιδιά, λέτε αυτό το καλύτερα οι δυο μας. Καλύτερα οι δυο μας. Θα περάσουμε. Αυτό δεν λέτε, καλέ. Δεν ξέρω εγώ εγγλέζικα, μόνο ελληνικά. Κάτσε ρε παιδί μου, πώς σου ήρθε τώρα και αγγλικό τραγούδι και τόση στίχη. Μην αγχώνεσαι. Μην αγχώνεσαι καθόλου. Όλα καλά θα πάνε. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα. Ξέρεις, καθώς ξεκινάει το show, σιγά σιγά, βήμα-βήμα, να ξεκινήσουμε με πολύ λίγους στίχους, κάτι σε ελληνικό και σιγά σιγά να πάμε στα πιο δύσκολα. Να ξεκινήσουμε, ας πούμε, με το Σεμπίκο της Ευδοκίας, που δεν έχει καθόλου στίχους, αλλά θα μπορούσε να είναι μια καλή αρχή. Λοιπόν. πρέπει να προετοιμάσουμε το σώμα μας και το διάφραγμά μας και όλη εδώ τη φάση. Έλα, κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Όχι κάτω, τι κάτω, πάνω. Με κοιλιακούς δεν ετοιμάζουμε το σώμα μας. Κατευθείαν πήγε για κοιλιακούς με το που της είπα να κάνουμε προθέρμανση. Είναι άλλη η προθέρμανση στο τραγούδι, θα το καταλάβει κάποια στιγμή. Θέλω να νιώσει το διάφραγμά σου να πετάγεται όταν παίρνει ανάσα. Δηλαδή να δώσει όθηση εδώ με την ανάσα σου. Μπορεί να το κάνει, για κάτω. Το κάνει. Για κάνει ξανά. Έλα ρε τουμπανό. Ξανά. Πιστεύω στην Έρικα και είμαι σίγουρος ότι θα το σκίσει το τραγούδι. Τέλος! Έχει τελειώσει, είσαι... Μπράβο! Θα τα πάμε σούπερ! Έχει διαφραγματική άσκησο φάση εδώ πέρα. Άντε, γεια! Ας υποδεχτούμε στη σκηνή την Έρικα και τον Άρη. Μπράβο, μπράβο! Ποιον έχασες? Έρικα, τον έχασες κάποια στιγμή. Δεν κάθομαι κι εγώ ήσυχος όντως. Ρε Άρη, έβαζες ξένο τραγούδι στην Έρικα. Μπράβο όμως, τι φωνάρα. Νομίζω ότι μας κοροϊδεύετε. Ναι, κάτι δεν πάει καλά. Μας κοροϊδεύετε. Δίκιο έχουν οι κριτές, κάτι δεν πάει καλά. Είναι ξεκάθαρο. Το βίντεο ήταν fake. Ήταν fake, δεν μπορώ να γλυκά. Δεν τα έχετε δει όλα, γιατί αν γυρίσω την Έρικα, κοιτάξτε μια πλάτη. Τα είδαμε. Ο Άρης όλο και κοίταγε. Κι εγώ έχω πλάτη. Κοίτα λίγο. Κάτσε λίγο. Το τραβάμε. Όταν γυρνάς την Έρικα πλάτη, πέφτει κι αλλού το μάτι. Σωστό. Έγινε και ρήμα. Ναι, είναι ποιήτρια. Δέσποινα, ξεκινάω από σένα. Μου αρέσατε πάρα πολύ. Έρικα, ξεπλάγει, είναι ευχάριστα. Είσαι δύναμή της πάνω στη σκηνή. Δηλαδή, η φωνή σου ήταν πάρα πολύ ωραία, δυνατή, γεμάτη, μεστή, αλλά αυτό που με εντυπωσίασε σε σένα είναι ότι εκπέμπεις έναν ερωτισμό την ώρα που τραγουδάς, είσαι μέσα στο τραγούδι, το εννοείς 100%
Και πραγματικά κάποια στιγμή είπα, συγγνώμη, εδώ ποιος διδάσκει σε ποιον ακριβώς. Ήσασταν καταπληκτικοί. Μπράβο σου, Έρικα. Μπράβο, Άρη. Πολύ καλή επιλογή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο. Ωραία, κριτική πολύ. Και είναι πολύ σημαντικό να το δω. Η αλήθεια είναι ότι η δουλειά μου ήταν πάρα πολύ εύκολη με την Έρικα. Το έχει από μόνη τη. Δεν χρειάζεται να τη πω κάτι. Το κατάλαβα, Άρη. Μαρία. Να πω ότι τον Άρη τον ξέρω από μικρό, κυριολεκτικά. Από τους Boys and Noise που ερχόντουσαν στο στούντιο και έξω μαζευόντουσαν κορίτσια μιλιούνια που δεν ξέρω πώς το μαθαίνανε και κάνανε ουρές και παρακαλούσαν να μπουν για να αυτόγραφουν. Καταπληκτικές στιγμές, ε. Τρελές στιγμές. Καταπληκτική εποχή. Την Έρικα την ξέρω από την τηλεόραση, την ξέρω και λίγο κοινωνικά, αλλά πραγματικά δεν περίμενα ότι έχεις αυτή τη φωνή. Δηλαδή, εντάξει, ρε Έρικα, χορεύεις, πρωταθλήτρια. Αλλά και φωνή, ρε κοπελιά, δηλαδή. Πολλά τα ταλέντα. Να μην πω και για τα σωματικά που τα θίξαμε πριν. Δηλαδή, εντάξει, δείξε μας το ελάττωμα για να ξέρουμε πώς παίζουμε. Μάλλον δεν έχει. Εγώ δεν το έχω βρει ακόμα, όντως. Στο Celebrity Travel που είχε έρθει ο Άρης, μου είπε μια ιστορία από τους Boys and Noise που βγαίνει από το σπίτι να πάει πετάξει τα σκουπίδια. Και ήταν χιλιάδες. Πάρα πολύ. Ναι, θαυμάστριε. Τον είχαν περικυκλώσει. Τον περιμένανε για μια φωτογραφία. Καλέ, χαμός τα κορίτσια, ξέρεις πώς κάνανε. Πέφτανε κάτω, λιποθυμάγανε. 16χρονα, 17χρονα. Δεν το έχω ξαναδεί. Πού είναι αυτά τα χρόνια για μας. Άστα. Μπροστά σου είναι. Τώρα, βγες. Νίκο, πώς είσαι. Βγες από το στούντιο να δεις τι γίνεται. Τίποτα, άνθρωπο. Έκανα ό,τι μπόρεσα για να φύγει, αλλά δεν φύγησε. Τίποτα, εδώ, βικάκι. Μ' αρέσατε πάρα πολύ, παιδιά. Έρικα, τι να σου πω, παιδί μου, έχεις όλα τα καλά του κόσμου. Και υποπτεύομαι ότι επειδή έχεις μάθει να προπονείσαι όταν έχεις στόχο και να πέφτεις με τα μούτρα, αυτό έκανες και εδώ, γιατί προφανώς έχεις δουλέψει και αρκετά έχεις κάνει τις πρόβες σου. Ότι επειδή είναι πρωταθλήτρια, οπότε έχει μάθει να προπονείται και να ασχολείται με αυτό που κάνει. Δυόμιση. Δύο ή τρεις. Εξεφτυλίστηκα. Τρεις. Κάτσε ρε, Έρικα. Κάτσε ρε. Άρα είσαι ταλεντάρα, δεν θες το πρόβλημα. Το έχεις φυσικό, άσε μη ζυγή. Εγώ νόμιζα ότι έπεσε με τα μούτρα, επειδή είναι πρωταθλήτρια. Όχι, αγάπη. Θα παλέψω, θα το... Δίνω πολύ ενέργεια σε ό,τι κάνω, γενικά σαν... Μία πρόβα να κάνει είναι σαν να έχει κάνει πέντε. Μάλιστα. Λόγω της αντίληψης και του. Τι ωραίο που είναι αυτό. Τι ωραίο. Και έξυπνη. Μπράβο σας. Εντάξει. Δεν μπορεί. Ένα λύκο θα τον έχει αυτό το παραμύθι. Σε παρακαλώ. Εγώ δεν πιστεύω ότι κάνε 2,5 πρόβες. Κύριε Βασουλή. Εξαιρετικά. Είναι εξαιρετικό αυτό που είδα. Εξαιρετικό. Ξέρεις, δεν έχεις ανάγκη αυτό το χρυσό φόρεμα. Λάμπεις. Λάμπεις ολόκληρη δηλαδή. Ξέρεις, πέρα από τη φωνή, η παρουσία, η δύναμη, το εύρος και κάτι ανεξήγητο, αυτό που έχουν μανάρι μου. Μανάρι μου. Και ευαίσθητη. Δεν ξέρει, Έρικα, ότι ακούει καλή κριτική. Δεν πιστεύω να έχετε βάλει μεγάλη βαθμολογία. Να σας πω κάτι. Δεν ξέρει, Έρικα. Ναι, όχι, να βάλουμε κακή βαθμολογία. Δεν ξέρει, Έρικα, ότι τα καλά λόγια που ακούει μπορεί να σημαίνουν 6, 5, 4. Οπότε τα συγκινήθηκε. Όχι, όχι. Έρικα, μεταφράζεται και σε βαθμούς αυτό. Όντως, είσαι αποστομωτική και πάρα πολύ γοητευτική. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Ανυπομονώ για τη βαθμολογία, παιδιά. Η Δίκη σας περιμένει για να δω τι θα δω. Άμα ακούσω 4-5, θα έρθω στο Celebrity Room. Εδώ δεν τολμάει. Ήρθε η πλάτη της Έρικας. Συγχαρητήρια. Μα. Ευχαριστούμε. Να, η πλάτη, τη βλέπετε, έτσι, ωραία. Παιδιά, πώς είστε? Υπέροχοι. Α, έχεις μικρόφωνο. Είστε... Είναι και αγαπημένοι. Είναι και καλά παιδιά, είναι και χαμογελαστά παιδιά, είναι και αγαπημένοι. Για να δούμε την βαθμολογία σας. Βίκη. 9. Βουάου. Σταμάτη. 9. Εντάξει. Τι λέτε, πολύ δυναμικά ξεκινήσαμε. Δέσποινα. 9. Για χώρο. Μπράβο. Μαρία. 8. 8. Όλο η Μαρία τα άλλαξε. Σύνολο 35 βαθμοί. Άντε, είναι το πρώτο live. Απίστευτο, παιδιά, και εγώ θέλω αγκαλιά. Έλα, πάμε ένα γκρουπ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Επίσης, μην ξεχνάτε εσείς από το σπίτι ότι μπορείτε να ψηφίσετε το αγαπημένο σας ζευγάρι μέσω του App του Open δωρεάν. Και θέλω να έρθετε στην παρέα μας όλη η Ελλάδα, όλη η Κύπρος, μέσω των social media, Twitter, Instagram, Facebook. Για ελάτε. Νίκο, πίσω σε σένα.